Χαίρετε φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ μαζί σήμερα στο κανάλι μας για να δούμε το δεύτερο βίντεο review ενός προϊόντος που μας έχει στείλει το The Lab. Αυτή τη φορά σε συνεργασία με την Creative. Είναι η νέα κάρτα της Creative Sound Blaster G8. Είναι μια κάρτα η οποία κοστολογείται, αν δεν κάνω λάθος, στα 150 ευρώ από την εταιρεία. Είναι νέο προϊόν, τώρα τους τελευταίους μήνες έχει κυκλοφορήσει και θεωρείται ένα καλό middle ground για κάποιον που θέλει να έχει μια κάρτα gaming αλλά και audiophile, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Είναι 2 σε 1 θα το έλεγα. Είναι μια κάρτα που φτάνει τα 32 bit 384 kHz bitrate. Έχει 2 εισόδους, θα τη δούμε κιόλας. Είναι αυτή σαν μέγεθος, είναι αρκετά μικρή, με 2 knobs. Το ένα είναι το volume, το άλλο είναι το game to voice chat mix και 3 κουμπάκια εδώ μπροστά. Θα δούμε μετά τι κάνουν το καθένα. Το πλαϊνό της κάρτας είναι έτσι, είναι βασικά λοξό, είναι σαν kickstand. Το δημιουργεί κάποια προβληματάκια βέβαια. Εγώ δεν το είχα, αλλά υποθέτω ότι αν κάποιος στις μπρόστιες θύρες πάει και συνδέσει κάποιο αντάπτορα εδώ στο jack, το οποίο είναι combo, TRRS κιόλας συγκεκριμένα, δηλαδή αν βάλει κάποιος σκέτο καλώδιο ήχου θα παίξει κανονικά, όπως επίσης αν βάλει και combo καλώδιο, δηλαδή και μικρόφωνο και καλώδιο ήχου με το ίδιο καρφί, επίσης θα παίξει. Αυτό με το που μπει καλώδιο εδώ, καταλαβαίνει ότι έχεις βάλει headphone και ανάβει το αντίστοιχο λαμπάκι εδώ, το HP. Να πούμε και ότι εδώ αυτό το Sound Blaster, το logo που βλέπετε, δεν είναι RGB, είναι λευκό, ανάβει πάντα όταν είναι ανοιχτή η κάρτα. Πάμε να επανέλθουμε πάλι εδώ σε αυτό που έλεγα πριν για την κάρτα, για τη γωνία που κάνει. Βλέπετε είναι υπογωνία η κάρτα σε σχέση με το πώς κάθεται με το γραφείο. Αυτό μπορεί να προκαλέσει θέμα αν κάποιος βάλει στο 3,5 εδώ jack κάποιο καλώδιο αντάπτορα, ας πούμε, για να βάλει 4,4 βίσμα ή 6,3, το οποίο μακραίνει βέβαια την απόλυξη του καλωδίου και μπορεί έτσι με αυτόν τον τρόπο να βρίσκει στο γραφείο και να δημιουργήσει πρόβλημα στο χρήστη ή να σηκώνει την κάρτα ή να λυγίσει το καλώδιο, να δημιουργήσει πρόβλημα μακροχρόνια. Αυτό εγώ δεν το έχω γιατί δεν χρειάζομαι αντάπτορα, αλλά το αναφέρω γιατί πιθανό να υπάρξει κάποιος χρήστης ο οποίος να έχει τέτοια ακουστικά που να το χρειαστούν. Το δεύτερο βίσμα είναι το μικρόφωνο. Όπως είπαμε, το βίσμα των ακουστικών είναι και combo jack, άρα μπορεί να μην χρειάζεται σε κάποιους άλλους μπορεί να χρειάζεται. Πίσω έχουμε τις θύρες οι οποίες είναι αρκετές, δείτε τις εδώ λίγο. Είναι ένα HDMI στα αριστερά, 2 USB, είναι dual input αυτή η κάρτα, ένα switch το οποίο εναλλάσσει από οπτική ίνα είσοδο σε είσοδο HDMI με audio return channel και το τελευταίο switch είναι εναλλαγή από high gain σε low gain, δηλαδή μεγαλύτερη ένταση δίνει το high gain. Κάτω έχουμε τις οπτικές, μία είσοδο μία έξοδο και τελευταία τις 2 αναλογικές εισόδους και εξόδους, line in και line out. Αρκετές εισόδους λοιπόν και εξόδους για την κάρτα. Αυτό μας λέει ότι λογικά θα έχει μεγάλη ευελιξία στο πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Πάμε να δούμε και πιο μετά πώς συμπεριφέρεται μαζί με το πρόγραμμά της που δίνει η Creative. Το έχουν εξελίξει αρκετά σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια και θα το δούμε στην πορεία. Η κάρτα αυτή δεν έχει on-off, δηλαδή δεν μπορείς να την κλείσεις κάπως, άρα αν είναι σε κάποιον υπολογιστή ή λάπτοπ που έχει παροχή ρεύματος θα μένει πάντα ανοιχτή, άρα ο μόνος τρόπος είναι να τις βγάλεις τελείως το USB. Τώρα το mute επίσης είναι κάτι που λείπει από αυτή την κάρτα, κάτι που είχε η GC7, το προηγούμενο μοντέλο της Creative. Σε αυτήν εδώ δεν το έχουν βάλει, υπάρχει μόνο μέσα στο πρόγραμμα κλείνοντας το μικρόφωνο, λίγης ή τα ακουστικά. Ο ροστάτης ο δεύτερος του Game to Chat Mix εδώ δουλεύει μόνο με τα 2 καλώδια αν είναι συνδεδεμένα στον υπολογιστή. Με το ένα δεν δουλεύει σωστά, δουλεύει μόνο το ένα μέρος του, δηλαδή το καλώδιο το δεύτερο το USB
είναι αυτό που χρειάζεται για να ρυθμίσεις το voice, δηλαδή να κατεβάσεις το Discord, ας πούμε, ένα παράδειγμα, και να έχεις μόνο το παιχνίδι να ακούγεται, ή από την άλλη μεριά πάλι είναι το ακριβώς αντίθετο, να ακούς μόνο το voice και να μην ακούγεται το παιχνίδι. Πάμε τώρα να δούμε τα κουμπιά μπροστά που ανέφερα και πριν. Είναι εδώ τα 3. Ξεκινάμε από εδώ, HP SPK, δηλαδή headphone και speaker, το οποίο εναλλάσσει μεταξύ ακουστικών και ηχείων. Τα ηχεία είναι πίσω η σύνδεση με το line out και τα ακουστικά που έχουμε μπροστά. Εδώ το μόνο που να αναφέρω είναι ότι γυρνώντας στο headphones κάνει ένα tick μέσα στα ακουστικά μας που γυρνάει τον ήχο από τη μία πηγή στην άλλη. Τώρα αυτό, αν τα έχει κάποιος δυνατά, ίσως τον ενοχλήσει, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να κάνει ζημιά, ας πούμε, σε κάποια ακουστικά. Ίσως σε κάποια πολύ ευαίσθητα IM θα μπορούσε, αλλά δεν νομίζω. Το δεύτερο είναι λοιπόν το mode εδώ, το οποίο κάνει εναλλαγή μεταξύ direct mode της κάρτας, το οποίο κλείνει όλες τις επεξεργασίες που έχει η κάρτα, δηλαδή EQ, κάποιο surround, crystallizer, θα τα δούμε και μετά στο πρόγραμμα, και το απλό mode, το οποίο μπορούμε να ενεργοποιήσουμε ό,τι θέλουμε, κατά βούληση, να κλείσουμε, να ανοίξουμε κτλ. Και το τελευταίο κουμπί εδώ, το SBX, το οποίο τι κάνει ενεργοποίηση και απενεργοποίηση κάποιων εφέ, ας πούμε, να το πω εγώ, ηχητικών παρεμβάσεων που έχει ενσωματωμένη η κάρτα από την Creative, και κάνει και εναλλαγή πατώντας τον μία ακόμη φορά στο Scout Mode, το οποίο είναι ένα mode το οποίο στοχεύει στον ήχο να είναι πιο καθαρό σε σχέση με τα βήματα και το positional audio, ας πούμε, για να καταλαβαίνει κάποιος τις θέσεις του αντιπάλου σε first person shooter παιχνίδια. Πάμε να δούμε τώρα τη συνδεσιμότητα της κάρτας. Όπως είπαμε, έχει αναλογικές και ψηφιακές θύρες. Οι αναλογικές είναι το line in και το line out εδώ που είδαμε. Οι ψηφιακές είναι οι δύο οπτικές, optical in και optical out, και το HDMI. Το USB είναι καθαρά ψηφιακή θύρα και έχει δύο από αυτές. Είπαμε για το voice ότι το δεύτερο USB αφορά το voice, για να μπορέσουμε να κάνουμε μίξη αν θέλουμε να κλείσουμε το voice ή να κλείσουμε το game. Με το USB 2 το κάνουμε αυτό. Αν δεν έχουμε το USB 2 δεν δουλεύει καθόλου η Game to Chat Mix λειτουργία με το δεύτερο knob που έχει η κάρτα. Τώρα το DAC αυτό, γιατί για DAC μιλάμε με ενισχυτή ήχου, έχει δυνατότητα να συνδεθεί καθαρά με το PlayStation μόνο. Το Xbox, επειδή έχει θέματα με licenses και τα λοιπά, δεν αφήνει πολλά πράγματα να κάνεις. Ως εκ τούτου μπορεί να το συνδέσει κάποιος με Xbox, αλλά μόνο ως καθαρά ενισχυτή ακουστικών, τίποτε άλλο, μέσω δηλαδή της HDMI ή μέσω της οπτικής ίνας. Τώρα στο PlayStation μπορούμε να συνδέσουμε και τις δύο θύρες αν θέλουμε, ή να συνδέσουμε τη USB 2 και την ένα να τη συνδέσουμε με κάποιο φορτιστή, ας πούμε, τοίχου, για να παίρνει απλά ρεύμα η συσκευή. Τώρα αν το συνδέσουμε με το HDMI ARC, το οποίο ARC σημαίνει Audio Return Channel, αυτό τι κάνει? Παίρνει τον ήχο της τηλεόρασής μας, το περνάει μέσω της συσκευής και μπορούμε να το ακούσουμε στα ακουστικά μας. Και μπορούμε βέβαια να χρησιμοποιήσουμε και το Optical In, επίσης από την τηλεόραση, για να πάρουμε τον ήχο, και να πούμε ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο PlayStation και το fader, αυτό που είπαμε πριν, που δουλεύει στο PC με το να κλείνεις το game ή να κλείνεις το voice, αλλά μόνο μέσω του δεύτερου USB. Τώρα αν θέλει κάποιος, συνδέοντας το πρώτο USB στον υπολογιστή, μπορεί, έχοντας συνδεμένη την κονσόλα πάνω, να εφαρμόσει equalizer στο PlayStation, δηλαδή στον ήχο που έρχεται από το PlayStation. Όντας ανοιχτό το πρόγραμμα της Creative στον υπολογιστή μας, πειράζουμε εκεί το EQ και ο ήχος που παίρνουμε τελικά από την κονσόλα παίρνει τα εφέ και ό,τι άλλο μπορούμε να έχουμε βάλει σαν επεξεργασία ήχου. Ένα άλλο που μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, θεωρώ εγώ, δεν το έχω δοκιμάσει γιατί δεν έχω κονσόλα,
είναι να έχεις το Discord, ας πούμε, στον υπολογιστή και να μιλάς ή κάποιο άλλο voice chat πρόγραμμα και να παίζεις με τα ακουστικά σου μέσω του DAC και να ακούς το PlayStation. Είναι δηλαδή 2 σε 1 αυτή η λειτουργία. Τώρα, αν θέλει κάποιος, ας πούμε, να ακούει μουσική από τον υπολογιστή και επίσης να παίζει από την κονσόλα, επίσης γίνεται. Το μόνο κακό είναι ότι το γενικό το knob εδώ που έχει, αυτό αυξομειώνει την ένταση όλου του υπολογιστή. Δηλαδή είναι το γενικό volume, δεν είναι μόνο της κάρτας. Άρα αν το πάμε στο 100 θα είναι στο 100 όλος ο υπολογιστής. Αν το πάμε στο 0 θα είναι στο 0 όλος ο υπολογιστής και αντίστοιχα. Άρα ο μόνος τρόπος να ακούμε, ας πούμε, μουσική πιο χαμηλά από ότι το Discord, ας πούμε, είναι να αναθέσουμε στο Sound Control των Windows την εφαρμογή που θέλουμε να έχει χαμηλότερο volume από τις υπόλοιπες. Μόνο έτσι γίνεται. Να πω εδώ και ότι το volume knob, το main volume knob, δεν το ονομάζει κάπως από ό,τι βλέπω, απλά λέει volume συν και volume μείον, παίζει ρόλο μόνο στις αναλογικές θύρες. Δηλαδή αν παίρνουμε ήχο από την οπτική ίνα δεν αλλάζει κάτι εκεί. Είναι η ένταση που του δίνει η συσκευή, το PlayStation, η τηλεόραση, κάποια άλλη συσκευή, οτιδήποτε. Να πούμε εδώ ότι μέσα στη συσκευασία επίσης έχει και 2 καλώδια USB. Είναι Type-C και τα δύο. Εδώ, Type-C σε Type-C. Είναι αρκετά μεγάλα, είναι λογικά λίγο πάνω από 1 μέτρο, 1,2 μέτρα, άρα στις περισσότερες περιπτώσεις φτάνει για τις συνδέσεις που είμαι πριν, τη μία για το ρεύμα ή για σύνδεση με τον υπολογιστή και το δεύτερο για το voice to chat mix. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το πρόγραμμα της Creative και τι ρυθμίσεις έχει, τι μπορούμε να πειράξουμε και πώς αποκρίνεται γενικά. Πάμε. Λοιπόν, το έχουμε εδώ ανοιχτό ήδη. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε εδώ είναι ότι επειδή έχουμε συνδεδεμένα αυτή τη στιγμή και τα δύο USB, και το USB 1 και το USB 2, για να δούμε πώς δουλεύει και το Discord αν του κατεβάσει το game του chat mix, πρέπει να προσέξουμε να είναι επιλεγμένο το USB 1. Το USB 2 είναι αυτό που είπαμε πριν, που έχει μόνο δύο πράγματα, recording και playback. Η κεντρική συσκευή είναι το 1 λοιπόν. Εδώ τα έχουμε όλα, μας δείχνει την κάρτα, έχει εδώ σε ποιο mode βρίσκεται αυτή τη στιγμή η συσκευή. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε off όλα τα εφέ, off το equalizer, το acoustic engine θα το δούμε μετά. Εδώ είναι το direct mode που σας είπα. Αν πατήσω λοιπόν το κουμπάκι, το mode στην κάρτα, κάνει το click, χάνει την κάρτα για κάποια δευτερόλεπτα, ξαναβγάζει τα εικονίδια και βλέπετε είναι το direct mode ενεργοποιημένο αυτή τη στιγμή. Τώρα εδώ είναι ο καλύτερος δυνατός ήχος που μπορεί να βγάλει η κάρτα, απλά δεν παίρνει καμία επεξεργασία. Δηλαδή δεν μπορούμε να βάλουμε καν equalizer, είναι σβηστό, βλέπετε δεν ενεργοποιείται. Όπως και τα acoustic engine επίσης δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, είναι όλα κλειστά, είναι καθαρός ήχος από την κάρτα. Αυτό έχει ένα προσόν ακόμα το οποίο είναι αρκετά σημαντικό. Έχει λιγότερο audio latency από ότι όταν έχουμε το άλλο mode, το απλό που έχει τις επεξεργασίες ενεργοποιημένες. Λογικά, έτσι όπως το είδα, πρέπει να είναι διαφορά των 10 μιλισεκόντ, 15, 20 κάπου εκεί χοντρικά. Είναι όμως ένα ικανό νούμερο το οποίο παίζει ρόλο προφανώς στην τελική. Θα το βγάλω τώρα για να δούμε τα υπόλοιπα πράγματα. Εγώ προσωπικά με καλά ακουστικά αυτό το mode θα διάλεγα, γιατί έχει τον καλύτερο ήχο. Το γυρνάω πίσω. Επανήλθαν λοιπόν όλα τα προγραμματάκια μας. Πάμε να δούμε το equalizer για αρχή. Το ενεργοποιούμε. Είναι 10 μπάντες το equalizer από 31 Hz βασικά μέχρι 16 kHz. Μπορούμε να πειράξουμε ό,τι θέλουμε εδώ, να ανεβάσουμε, να κατεβάσουμε, οτιδήποτε. Τώρα αυτό το γράφημα που κάνω δεν έχει κανένα νόημα βέβαια. Η λογική θα ήταν να κάνουμε κάτι τέτοιο. Ένα παράδειγμα. Λίγο μπάσα και λίγο πρίμα παραπάνω. Βλέπετε τα έχει και έτοιμα εδώ. Δεν έχει μόνο το 10 band equalizer, έχει και
έτοιμα εδώ το μπάσο, να το ανεβάσεις ή να το κατεβάσεις. Τα πρίμα. Βλέπω βέβαια έχει κάποιο delay. Ναι, το κάνει μετά από λίγη ώρα. Προφανώς υπολογίζει τα στοιχεία που του έχουμε δώσει, το preamp. Αυτό λογικά ανεβάζει όλη την μπάντα. Όχι, δεν ξέρω. Το preamp είναι η προενίσχυση υποθετικά. Θα έπρεπε να ανεβάζει όλη την μπάρα προς τα πάνω κατά τα dB που του δίνεις. Ό,τι βλέπω το όριο είναι 9 dB συν πλην μπορείς να δώσεις. Είναι ικανό το νούμερο τα 9 dB. Έχει και κάποια on-board presets, τα οποία τα έχει έτοιμα η Creative μέσα. Έχει και παιχνίδια. Okay. Ας πούμε για μουσική. Θεωρεί καλό να κάνει ένα dip εδώ στα 250 Hz και μετά να ξανανεβαίνει. Για παιχνίδια λογικά θα είναι τελείως διαφορετικό. Battlefield Series ας πούμε ένα παράδειγμα. Ναι, έχει κάθοδο αρκετή στα 4K και μετά ανεβαίνει στα 8K. Προφανώς είναι ό,τι θεωρούν εκείνοι καλύτερο για το εκάστοτε παιχνίδι. Εγώ θα βάλω αυτή τη στιγμή να είμαστε στο 0. Revert. Τόσο πολύ καθυστερεί. Έχει flat preset, για να δω. Ναι, flat. Εδώ είμαστε. Έτσι είναι όπως είναι το sound signature της κάρτας από το εργοστάσιο. Αν το κλείσουμε δεν έχει καθόλου equalizer. Τώρα, αν πάμε εδώ στο acoustic engine, ή μάλλον όχι, να μην πάμε στο acoustic engine ακόμα, να δούμε κάτι άλλο. Έχει εδώ κάποια sound mode και εδώ έχει κάποια έτοιμα ας πούμε preset, πάλι παιχνιδιών, gaming, music κτλ. Αλλά εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Δηλαδή αν βάλω Call of Duty, ας πούμε, που το είδα, Call of Duty, βλέπετε μου φτιάχνει το equalizer, αλλά έχει βάλει και surround και crystallizer. Δηλαδή είναι άλλο preset που βάζει στο sound mode και άλλο preset που έχει μέσα στο equalizer. Είναι διαφορετικό. Βλέπετε έχει πειράξει και το EQ εδώ. Έχει βάλει όμως και surround 30% και crystallizer για τη μουσική περισσότερο από ό,τι νομίζω είναι αυτό, 30%. Άρα είναι άλλο το equalizer preset, άλλο το sound mode preset. Effects off μας τα αφήνει όλα εκτός και μπορούμε να βάλουμε μετά το δικό μας preset ή οτιδήποτε άλλο. Το direct mode το είπαμε. Το scout mode τώρα είναι αυτό το κουμπάκι που είπαμε πριν, το SBX, λογικά να το πατήσω τώρα. Ναι, γύρισε σε scout mode αυτόματα. Αυτό τώρα τι γράφει? Λέω ότι είναι φτιαγμένο για να σε βοηθήσει να ακούς περισσότερα πράγματα από αυτά που βλέπεις, όπως βήματα, ομιλίες, ήχους όπλων κτλ. Μπορείς να του βάλεις ένα hotkey για να το ενεργοποιήσεις χωρίς να ανοίγεις την εφαρμογή. Τώρα εγώ θα το κλείσω γιατί εγώ το δοκίμασα αυτό. Νομίζω είναι λίγο 50-50 αν βγάζει νόημα αυτό. Σε κάποια παιχνίδια μπορεί να δουλεύει καλά, σε κάποια άλλα δουλεύει χάλια. Δηλαδή ανεβάζει πολύ κάποιους ήχους, κατεβάζει πολύ κάποιους άλλους. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Κάποιους άλλους μπορεί να τους βολέψει, δεν ξέρω. Τώρα το decoder είναι... αν έχει κάποιος Dolby Digital πηγή, αυτό συνήθως έχει νόημα με οπτική, είναι και HDMI. Είναι το δυναμικό εύρος που θα περνάει από το καλώδιο, δηλαδή θα είναι το κανονικό, όλο το δυναμικό εύρος, και το night είναι αρκετά περιορισμένο σε κάποιες συχνότητες. Έχει ίσως νόημα για κάποιον που παίζει βράδυ, τίποτα τέτοιο, για να μην ενοχλεί αν έχει ανοιχτά ακουστικά. Μπορώ να φανταστώ. Τώρα το mixer είναι το volume εδώ της κάρτας. Αυτό είναι και το volume των Windows, δηλαδή να πάμε εδώ. Ναι. Δεν δουλεύει όσο καλά θα το ήθελα. Να βλέπετε, αλλάζω τον Windows, αλλάζει και τις κάρτας. Εδώ έχουμε monitoring, αν θα περνάει στα ακουστικά μας μέσα το μικρόφωνο μας, αν το έχουμε συνδεδεμένο, αν θα περνάει στα ακουστικά μας το line in
Εντάξει, εμένα αυτό δεν χρειάζεται, όπως και το SPDIF, δεν έχω κάποια πηγή τέτοια, είμαι σε υπολογιστή, αλλά για κονσόλα αυτό ίσως έχει νόημα. Το πεδίο recording απ' την άλλη είναι 4 επιλογές εδώ, τις οποίες μπορούμε να κλείσουμε ή να ανοίξουμε κατά βούληση, οι οποίες μπορεί αυτές λογικά να χρησιμοποιούνται σε streaming πλατφόρμες, δηλαδή στο OBS, αν θέλουμε να κάνουμε record κάποιο content, να κλείσουμε το SPDIF, να ακούγεται, να κλείσουμε το line-in, να περνάει το μικρόφωνο ή όχι. Εδώ θα δούμε έχει να μεγαλώσουμε ανακανάλι, δηλαδή μπορεί κάποιος να ακούει από το ένα αυτή λιγότερο από ό,τι από το άλλο, άρα εδώ μπορεί να ανεβάσει και να κατεβάσει την ένταση στο εκάστοτε κανάλι, δεξί αριστερό, αλλιώς τα έχει και τα δύο στο ίδιο, δεν μπορώ να το πετύχω εκεί. Ανεβάζοντας τα από εδώ πηγαίνουν και τα δύο μαζί, 82, σωστά. Το ίδιο είναι και εδώ, όλες γενικά οι επιλογές εδώ είναι με κανάλια, 35%. Αυτό είναι το mixer. Πάμε τώρα να δούμε εδώ στο playback. Εδώ είναι το bitrate της κάρτας. Αυτή τη στιγμή είμαι στα 24 bit 48.000 Hz. Πάει μέχρι 32-384K. Το θεωρώ overkill γενικά, δεν ξέρω ποιος μπορεί να το χρησιμοποιεί αυτό. Ένας μέσος όρος που χρησιμοποιεί ο κόσμος είναι αυτό γενικά. Εδώ στα headphones έχει αν θα το βάλουμε στέρεο ή κάποιο surround. Έχει εδώ και crossover frequency. Αυτό λογικά τι λέει. Okay. Πρέπει να πας λοιπόν στο acoustic engine, να ενεργοποιήσεις τον μπάσο και τώρα, να το. Έχει εδώ αυτό το πραγματάκι, το οποίο τι είναι. Αν δούμε ότι μπουκώνει πολύ τα μπάσα, το ακουστικό μας, το ηχείο μας ή οτιδήποτε, μπορούμε να του κόψουμε από κάποια συχνότητα και κάτω, να μην τις παίζει καθόλου, για να μην μπουκώνει, να μην παραμορφώνει κτλ. Το βάλω effects off και ξαναγυρνάμε. Εδώ στα speakers τώρα έχει πάνω κάτω τα ίδια, πάλι στέρεο και surround. Εδώ απλά έχει τύπους ηχείων που το βάζουμε πάνω σε γραφείο, σε ράφι και custom, το οποίο μπορείς να του φτιάξεις πάλι με το crossover frequency, ό,τι κάναμε πριν και με τα ακουστικά. Εδώ έχει SPDIF Direct Mode. Αυτό τι κάνει? Η οπτική είναι δηλαδή να μην παίρνει καθόλου, αυτή τη στιγμή είναι off. Έτσι όπως είναι τώρα, αν βάλω κάποια εφέ εδώ, equalizer, κάποιο crystallizer κτλ, η οπτική είναι θα πάρει τα εφέ αυτά και θα τα περνάει μέσα στον ήχο. Αν το πατήσω έτσι, on, είναι σε direct mode, είναι αυτό που είπαμε και πριν για την κάρτα, δηλαδή ό,τι εφέ υπάρχει στην κάρτα το απενεργοποιεί, είναι χωρίς καμία επεξεργασία, καθαρό το σήμα. Εγώ θα τα άφηνα εδώ έτσι και αλλιώς η οπτική να είναι ψηφιακό μέσο, άρα εκεί είναι το καλύτερό του. Εδώ μας δίνει και τα bitrate στις έξτρα συσκευές που είπαμε, οπτική, line in, μικρόφωνο και το what you hear. Εδώ έχει στα settings κάποια πραγματάκια, έχει να κάνεις reset την συσκευή, έχει να κάνεις firmware update check, δεν έχουμε, το έχω κάνει ήδη, driver update επίσης, έχει να τα κατεβάζει και μόνο του, τα έχω ήδη επιλέξει αυτά, έχω κάνει τις τελευταίες ενημερώσεις, άρα δεν έχει κάτι εδώ. Πάμε στο USB 2, έχει μόνο δύο πράγματα, το playback και το recording που είναι το μικρόφωνο, και εδώ είναι αν θα το ακούμε ή όχι. Αυτό είναι το προγραμματάκι της Creative. Εδώ έχει και ένα τελευταίο, μπορείς να κάνεις sign in. Θεωρώ ότι αν το κάνεις θα κρατάει και τις ρυθμίσεις, δεν το έχω δοκιμάσει προσωπικά, αλλά έτσι νομίζω. Να δούμε και ότι δουλεύει και αυτό εδώ με τα speakers και τα headphones. Ναι, βλέπετε πατώντας το αλλάζει εδώ το εικονίδιο από speaker σε headphone και πειράζοντας εδώ το knob ανεβάζει και κατεβάζει την ένταση. Δουλεύει όπως πρέπει. Πάμε τώρα να κάνουμε μια σύγκριση μεγέθους σε σχέση με την GC7, να δούμε πώς είναι η καινούργια κάρτα. Είναι αυτές οι δύο εδώ, βλέπετε μαζί. Είναι σχεδόν διπλάσια η GC7, το προηγούμενο μοντέλο. Σε ύψος είναι λογικά οι ίδιες όπως τις βλέπω. Σε βάθος επίσης είναι αρκετά μικρότερη. Οι θύρες τώρα της GC7 είναι παρόμοιες.
μόνη διαφορά είναι ότι βλέπουμε ότι έχει το on-off switch που λέγαμε ότι δεν είχε η G8, έχει ένα USB και ένα switch που είναι mobile console και PC που κάνει αναλλαγή μεταξύ των τριών mode στην κάρτα. Πάμε τώρα να φορέσουμε τα ακουστικά με το μικρόφωνο που πήραμε. Δανειστήκαμε βασικά από τον φίλο μου τον Λευτέρη, τον οποίο και ευχαριστώ γι' αυτό, και η κάρτα είναι του Λευτέρη. Λοιπόν, πάμε να τα φορέσουμε. Ανοίγω το μικρόφωνο. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την εφαρμογή. Αν προσέξατε στο προηγούμενο σημείο του βίντεο, φάγαμε ένα κόλλημα και δεν έβλεπε η εφαρμογή καθόλου την κάρτα. Ήταν σαν να μην ήταν συνδεμένη καν στο σύστημα. Έφαγα λίγη ώρα να βγάλω άκρη τι ακριβώς συμβαίνει. Τελικά, ενώ όλα δούλευαν κανονικά, ξαφνικά η κάρτα δεν ξανααναγνωριζόταν από τον υπολογιστή για κανένα λόγο. Restart έκανα, clear το software της κάρτας, έκανα clear διάφορα πράγματα από το program files, από το program data, ό,τι αρχεία της Creative, τίποτα. Τελικά το πρόβλημα ποιο ήτανε? Ήτανε εντελώς χαζό. Ήταν το καλώδιο, το USB. Για κάποιο λόγο, ενώ δούλευε αυτό το καλώδιο που του είχα αρχικά βάλει, στη διάρκεια λοιπόν της δοκιμής σταμάτησε να δουλεύει αυτό το καλώδιο και ήθελε άλλο καλώδιο. Με το άλλο καλώδιο τώρα θα δείτε ότι δουλεύει κανονικά. Πάμε να συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει πριν. Αυτό που θέλουμε να δοκιμάσουμε και ήταν το μόνο που δεν είχαμε δοκιμάσει πριν ήταν το μικρόφωνο. Ας ανοίξω λοιπόν το μικρόφωνο. Ωραία, τώρα ακούω και τον εαυτό μου. Στα ακουστικά, εδώ το Crystal Voice είναι, να δούμε το mixer, ναι, είναι ενεργοποιημένο εδώ, ως εκ τούτου ακούω τον εαυτό μου να μιλάει. Πάμε να δούμε εδώ αν ενεργοποιήσουμε κάποια από τα εφέ. Θα τα ακούτε κι εσείς, μπορώ να κάνω εναλλαγή από το ένα μικρόφωνο στο άλλο. Πάμε να δούμε. Εδώ είμαι με το Noise Reduction. Από ό,τι βλέπω, ακούω δηλαδή, δεν βλέπω, εδώ από ό,τι βλέπω έχει κάποιο delay ο ήχος που έρχεται στα αυτιά μου. Τώρα δεν ξέρω αν είναι το ίδιο και αυτό που βλέπετε εσείς, δηλαδή αν είναι το lip sync σωστό. Θα το δούμε στο βίντεο. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή το ακούω με 50 ms χοντρικά delay τον ήχο των μικροφώνου. Έτσι ακούγεται λοιπόν με το noise reduction. Εδώ είναι στο low, εδώ είναι στο high. Δεν ξέρω τι ακούτε. Εγώ δεν ακούω ιδιαίτερες διαφορές από το ένα στο άλλο. Κλείνουμε αυτό. Τώρα ήρθε καθαρός ο ήχος από το μικρόφωνο. Πάμε να βάλουμε echo cancellation. 1, 2, 1. Εδώ είναι πολύ κακός ο ήχος. Εγώ νιώθω λες και μιλάω από κάποια ντουντούκα και κόβεται η φωνή μου και επανέρχεται. Αυτό μάλλον δεν δουλεύει σωστά από ό,τι βλέπω. Το κλείνουμε. Smart volume, λογικά be clearly heard without... okay. Αυτό που είχαμε πει ότι φέρνει τους χαμηλούς ήχους ψηλά και τους ψηλούς ήχους χαμηλά υποθετικά. Για να δούμε πώς δουλεύει. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Η αλήθεια είναι ότι δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Παραλίγο να κάνουν τα αυτιά μου. Πάμε λοιπόν στο voice morph, είναι αυτά τα εφέ φωνής που λέγαμε προηγουμένως. Εδώ είναι η κανονική φωνή. Mail, εδώ ακούγομαι λίγο πιο βάρβαρος θα έλεγα. Female. Ωραία, γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Δεν θα τα βάλω όλα, απλά 1-2. Εδώ λογικά ακούγομαι σαν παππούς. Έλα παιδί μου να σου δείξω τα μελοχώραφά σου. Εδώ πρέπει να ακούγομαι σαν κακοποιός, ναι, σωστά. Εντάξει, νομίζω είναι αρκετά. Το κλείνουμε. Και εδώ έχει equalizer για το μικρόφωνο, έχει κάποια preset από ό,τι είδα. Το default είναι communication, δεν ξέρω τι διαφορές ακούτε. Recording,
broadcast. Μικρές διαφορές ακούω, να πω την αλήθεια. Public announcement, αυτό είναι σαν voice clarity. Δεν ξέρω τι ακούτε εσείς και τι περνάει από το μικρόφωνο. Εγώ ακούω, μόνο αυτό λίγο ακούω διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Όλα τα άλλα ήταν σχεδόν το ίδιο. Εδώ, ναι, και αυτό είναι διαφορετικό επίσης. Αυτό μη σας πω ότι μου αρέσει αυτό περισσότερο από όλα. Κατεβάζει, υποτίθεται, το pitch. Ναι. Όχι, η normal φωνή είναι η πιο σωστή, άρα αυτά ήταν λοιπόν τα εφέ. Μετά από όλα αυτά λοιπόν ας συνοψίσουμε λίγο τι έχουμε δει στην κάρτα και να διορθώσω και κάτι το οποίο είχα αναφέρει ως λάθος, ότι η G8 πιθανολογούσα ότι δεν συνδέεται με κινητό και να λειτουργεί ως DAC και headphone amp για κινητό, πράγμα που κάνει. Το δοκίμασα στο κινητό μου και δίνει αρκετά μεγαλύτερη ένταση στον ήχο, δηλαδή μέχρι το 25% 30% ακούγεται, μετά είναι κοφαντικό, που σημαίνει ότι έχει πολύ ακόμα να δώσει και είναι στο low gain αυτή η ένταση. Απλά έχω την εντύπωση ότι ο ήχος είναι αρκετά υποδέστερος από ότι ο ήχος που παίρνει σαν το συνδέσεις σε PC. Ίσως είναι το ρεύμα που τραβάει, δεν είναι επαρκές και αρμορφώνει τις ψηλές, κάπως το είδα λίγο τον ήχο διαφορετικό σε σχέση με τον υπολογιστή. Τώρα η κάρτα είναι πολύ δυνατή, τη συνέκρινα με το SMSL, το main DAC μου, και δεν θα πω ότι είναι πιο δυνατή γιατί δεν είναι. Είναι αρκετά δυνατότερο το SMSL, αλλά ούτε το ένα είναι αναγκαίο για τον μέσο χρήστη, ούτε η creative ένταση που δίνει τελικά χρειάζεται σε κάποιον, γιατί είναι αρκετά δυνατή για οποιοδήποτε ακουστικό. Δηλαδή μέχρι και 600 ohm να βάλουμε πάνω στην κάρτα θα τα οδηγήσει σχετικά καλά. Όσον αφορά σε σύγκριση με το DAC που έχω το mobile, έχω ένα της FIO, θεωρώ ότι η ένταση είναι πολύ μεγαλύτερη από το FIO, αλλά το FIO στο κινητό μου ακούγεται αρκετά πιο καθαρό και πιο σωστός ο ήχος. Τώρα δεν ξέρω αν παίζει κάτι στη σύνδεση που δεν έκανα εγώ σωστά. Ένα καλώδιο σύνδεσα το USB 1 στο κινητό κατευθείαν. Αυτά λοιπόν, και πάμε να δούμε και τα τελικά συμπεράσματα για να κρίνουμε και την κάρτα στο σύνολο. Η καρτούλα λοιπόν αυτή, η G8, θεωρώ ότι είναι μια πολύ τίμια για τα λεφτά της κάρτα, στα 150 ευρώ. Έχει να ανταγωνιστεί αρκετά μοντέλα που υπάρχουν στο εμπόριο, είτε είναι καθαρά gaming, είτε είναι DAC που απευθύνονται περισσότερο σε audio files. Ας πούμε είναι η GC7 που είναι το προηγούμενο μοντέλο της Creative, αρκετά πιο μεγάλο σε μέγεθος είδαμε. Θεωρώ όμως ότι έχει λιγότερες δυνατότητες κι ας είναι πιο μεγάλο το σασί του. Τώρα υπάρχουν και άλλες υλοποιήσεις. Το Zen DAC Air, ας πούμε, που είναι ένα σκέτο DAC, δεν έχει κάτι άλλο, το οποίο είναι λίγο χαμηλότερο σε τιμή από το DAC της Creative, το οποίο έχει πολύ περισσότερα πράγματα πάνω. Υπάρχει της Seat, ένα καινούριο DAC Gaming που έβγαλε το Gunner. Αυτό, ενώ θεωρητικά είναι λίγο καλύτερο, είναι και πιο ακριβό, αλλά γενικά έχουν τις ίδιες έτσι δυνατότητες. Να πω ότι το συγκεκριμένο DAC, το G8, είναι αρκετά δυνατό. Το συνέκρινα με το κύριο μου DAC, το οποίο είναι της SMSL, το DL200, το οποίο είναι της τάξης τιμής των 210 ευρώ, αρκετά καλύτερο στα χαρτιά, αλλά σαν ήχο εγώ δεν είδα μεγάλη διαφορά. Να είναι ένα TAC πιο δυνατό, αλλά νομίζω ότι αυτή η κάρτα μπορεί να οδηγήσει οτιδήποτε ακουστικό υπάρχει αυτή τη στιγμή. Εγώ στην κατοχή μου έχω μέχρι 130 ohm ακουστικά. Τα κύρια μου ακουστικά είναι IM, τα οποία έχουν αντιστάσεις του τύπου 8, 10, 12, 15 ohm, άρα όπως και να έχει θα τα οδηγούσε σωστά.
αλλά τα Sennheiser που έχω, τα over-ear, και σε ένταση την οποία την είχα χαμηλά, δηλαδή έπαιζε στα 30-40% στο low gain, στο high gain ακόμα πιο χαμηλά, δηλαδή έχει πολύ ακόμα να δώσει η κάρτα και θεωρώ ότι μάλλον είναι η καλύτερη κάρτα της Creative που έχει βγάλει εδώ και κάποια χρόνια. Εγώ προσωπικά είμαι πελάτης της Creative από τις αρχές της δεκαετίας του 90, έχω αγοράσει πολλά της προϊόντα, αλλά κάπου γύρω στο 2018 την παράτησα σαν εταιρεία γιατί θεώρησα ότι είχε μείνει πίσω στον ήχο που παρήγαγε. Ήταν μέτριος, το software της δεν ήταν τόσο καλό, είχε bugs. Τώρα θεωρώ ότι είναι σε ένα καλό σημείο και θεωρώ ότι είναι value for money αυτή η κάρτα. Δηλαδή αν με ρώταγε κάποιος θα της έβαζα μάλλον 9 στα 10 της συγκεκριμένης. Είναι πολύ καλή και τίμια πρόταση, θα τη συνιστούσα σίγουρα. Αυτά είχα να πω λοιπόν για την κάρτα. Να πω ένα ευχαριστώ και πάλι στο The Lab, το οποίο σε συνεργασία με την Creative μου έστειλαν αυτή την κάρτα. Η γνώμη μου, ό,τι ακούσατε πριν, είναι τελείως ανεπηρέαστη από το ότι είναι δωρεάν το προϊόν, μου το στείλανε. Το ίδιο θα έλεγα αν το είχα αγοράσει, άρα το προτείνω ανεπιφύλακτα λοιπόν σε όποιον φίλο ή φίλη θέλει να πάρει κάτι για τον υπολογιστή του, είτε θέλει να παίξει παιχνίδια, είτε θέλει να ακούσει μουσική, είτε οτιδήποτε. Γιατί είναι και φορητό, είδατε πόσο μικρό είναι, στην παλάμη του χεριού μου χωράει. Θεωρώ ότι δεν παίρνει και ρεύμα, άρα είναι ένα συν αυτό, δηλαδή δεν θέλει power brick, με το USB από τον υπολογιστή, από το laptop, είναι ok για σύνδεση ήχου. Άρα είναι τύπου φορητό DAC amp, το οποίο μπορεί να συνδέσεις οπουδήποτε. Αυτά λοιπόν από μένα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το δεύτερο μας review. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν μπορείτε κάντε και ένα like και ένα subscribe στο τέλος του βίντεο. Θα χαρώ να σας δώσω το επόμενο review. Ευχαριστώ πολύ.